Και τώρα βιωματικό θέατρο, αναζητώντας τη ζωή. Μια συναρπαστική διαδραστική παράσταση όπου οι μαθητές με αυτά τα νέα τηλεχειριστήρια κατευθύνουν τους ηθοποιούς. Ο Νικόλας και η Σοφία, δύο χαρούμενοι παρουσιαστές, καλωσορίζουν τα παιδιά στο θέατρο και ετοιμάζονται να τους παρουσιάσουν μια κλασική παιδική παράσταση. Δύο παιδιά εμφανίζονται ξαφνικά, τους διακόπτουν και τους ζητούν να τους βοηθήσουν να ανακαλύψουν τη ζωή. Με τη βοήθεια του κύριου Άκη, ο Νικόλας και η Σοφία καταφεύγουν στη Λάρα, μια υπερβατική παντογνώστρια μάγισσα, και τη ζητούν να τους δώσει την απάντηση σε αυτό το βασικό για τον άνθρωπο ερώτημα. Εκείνη δέχεται τελικά να τους βοηθήσει. Για να ανακαλύψουν όμως το νόημα της ζωής και την αξία της γνώσης, απαιτεί από αυτούς αλλά και από τους θεατές να λύσουν ενίγματα και να περάσουν δοκιμασίες. Έτσι μόνο θα ανακαλύψουν το νόημα της ζωής, μαθαίνοντας για τον άνθρωπο, για τα στοιχεία που καλλιεργούν και εξελίσσουν τη συμπεριφορά και την ποιότητα της ζωής του.